Ανεργία, ανεργία, παιδεία, εξουσία, ξενοφοβία, τρομοκρατία, αδικία, δημοκρατία. Προσπαθούν να επιφέρουν την καταστολή σε καθαρή ψυχή, επαναστατημένη ψυχή. Γεμίσαν τα έδρανα μας δεξί, σαν ζώα σε κομμάτι πάμε όλοι για σφαγή. Καμία αλλαγή, διαφορά διαχρονική, πάντα με σε κόκκινο χώμα που από το αίμα έχει βαφτεί. Στην οδό Μεσολογγίου το κράτος τρομοκρατεί κι οι Έλληνες πολιτικοί σπουδάζουν υποκριτικοί. Πόρταγοι χρήση δακρυγόνων και χημικών, στα μπλοκ πορείας για καταστολή των μαθητών. Οι χρυσαυγίτες δίνουν το παρόν, κρυμμένοι πίσω από τις γραμμές των αστυνομικών. Ψήφισε τους και σκάψαν την Ελλάδα όλοι μπρος σου, αρκεί να έχεις πείσμα εσύ για το διορισμό σου. Ούτως ή άλλως αν το πρόβλημα λύση δεν βρει, δεν θα αργήσει έξω από την πόρτα σου να δει. Όσο το σκοτάδι απλώνει, όσο κυβερνούν μασώνει, τόσο η φλόγα δυναμώνει, γίνεται φωτιά φουντώνει. Όσο κάτι μας ενώνει, τίποτα δεν μας θυμώνει. Όσο το σκοτάδι απλώνει, όσο κυβερνούν μασώνει, τόσο η φλόγα δυναμώνει, γίνεται φωτιά φουντώνει. Όσο κάτι μας ενώνει, τίποτα δεν μας θυμώνει. Όσο αναπολούν τη χούντα, σας πολεμάμε. Όσοι τους ξένους μισούνε, απλά γελάμε. Όσοι μας θέλουνε ψώνια, τους απαντάμε. Όταν θα λένε stop, όλοι θα λέμε πάμε. Stop, πάμε, stop, πάμε. Στείλε μες στο άσυλο ασφαλίτες, χρυσαυγίτες. Κι αφού τα κάψουν όλα πες τους φοιτητές αλήτες. Για μια τσικομίλια μαλλιπής σου παρεπιπτόντος, μιας και πεινάνε η Vodafone. Ο Γερμανός ακόντος, Ελλάδα των ειδήσεων και των δημοσκοπήσεων, των μεσημεριανών εκπομπών και της Eurovision, της παραπληροφόρησης και της ξενοφοβίας, της τόσο μπερδεμένης μορφής της δημοκρατίας. Δεν είμαι τυφλός κι όμως εσύ είδα μπάτσους με στολή, και χωρίς να αρμάνε 10-10 σε ένα φοιτητή. Ρίξε πάλι δακρυγόνα να μου κλείσεις τη φωνή. Όσο κι αν με ποτίσεις καρκίνο θα είμαι πάντα εκεί. Όσο το σκοτάδι απλώνει, όσο κυβερνούν μασώνει, τόσο η φλόγα δυναμώνει, γίνεται φωτιά φουντώνει. Όσο κάτι μας ενώνει, τίποτα δεν μας θυμώνει. Όσο το σκοτάδι απλώνει, όσο κυβερνούν μασώνει, τόσο η φλόγα δυναμώνει, γίνεται φωτιά φουντώνει. Όσο κάτι μας ενώνει, τίποτα δεν μας θυμώνει.